Πάτησα πάρα πολύ και τα φτερά μου τα έχω χάσει. Μα εσύ που δεν πατάς στη γη, καν την ψυχή μου να πετάξει. Με ένα αερόστατο να πάμε στο φεγγάρι, ένα αεράκι να μας πάρει, φωτιά και αέρας να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Είναι η καρδιά μου μια αυλή σε ένα κελί που όλο μικραίνει. Μα εσύ που έχεις το κλειδί, έλα και πες μου το γιατί. Σε κάποια θάλασσα από ήλιο στη ζεσταίνει, το όνειρό μου ξαποσταίνει. Νερό και αλμύρα να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Έχω ένα κόκκο στο λαιμό και μια θηλιά που όλο στενεύει. Έλα και κάνε μουσική, την τρέλα που με διαφετεύει. Κι αν είναι οι νότες και οι λέξεις αφελείς, τραγούδισέ τες να χαρείς. Με ένα τραγούδι να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Ευχαριστούμε, καλησπέρα. Ανέμισες για μια στιγμή το βόλερο και το μακρύ πορτό καλή σου μεσοφόρη. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότε που φεύγανε πουλούκια οι σταυροφόροι. Πανιέρες πάγαιναν του ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο ροδοπίσι ανατριχιάσαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαμάτι στα χαμνά του. Κι ο ταύρο Πικάσο ρουθούνιζε βαριά και στα κουβέλια τότε σαπίσε το μέλι. Τραβέσω ανάποδο πορεία προς τον βοριά. Αβά μπροστά, ξοπίσω εμείς και εμείς σε μέρη. Κάτω στον ουρανό αγκαλιάζαν οι ελιές και ξεκινούσαν κρύοι σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες στέφες απομέναν οι αγκαλιές, τότε που σ' έφεραν κατσίβελες στην πόλια. Ατσίγκαλε κι ωφέλη μου με τι να σε στολίσω. Φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πόρφυρο. Στο τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω κι σαν αντρίκο ανάστημα ψηλό σαν το σωρό. Κοπέλες απ' το δίστομο, φέρτε νερό και ξύδι κι απάνω στη φορά σου δεμένο στα βρωτά. Σύνε για εκείνο το στερνό στην Κόρδοβα ταξίδι, παντομής ψασμένα της χωράφια στα νυχτά. Βάρκα
του βάλτου αναστροφή, στενή δίχως καρένα, σύνεργα που σκουριάζουνε σε γυπτική σπηλιά, σμαρικοράκια να πετάν στην έρημη αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουν τη νύχτα 7 σκυλιά. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε απόψε εδώ για άλλη μια χρονιά λογοτεχνία στην πόλη, για 7η νομίζω συνεχόμενη χρονιά. Μαζευόμαστε, υποδεχόμαστε το καλοκαίρι με όμορφες μουσικές και υπέροχα κείμενα, πεζάι ποίηματα που έχουμε διαλέξει εσείς. Η εκδήλωση αυτή είναι η εκδήλωση του αναγνώστη. Στο επίκεντρο βρίσκεστε εσείς οι αναγνώστες. Να ευχαριστήσω λοιπόν καταρχάς την Δημοτική Βιβλιοθήκη που μας φιλοξενεί για ακόμα μια χρονιά, την Ζωή Χατζηβασιλείου ιδιαίτερα που έχει αναλάβει όλη αυτή τη διαμεσολάβηση για να γίνει απόψε εδώ η εκδήλωση, το Τεχνοδρόμιο με το οποίο συνεργαζόμαστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε αυτήν την εκδήλωση και όχι μόνο, την Κατερίνα Βοσκαρίδου. Βέβαια, οπωσδήποτε τους δύο μουσικούς που είναι απόψε μαζί μας, τον Γιώργο Κολλιά και τον Γιώργο Ιωάννου, που θα συμμετέχουν και τώρα στο κείμενο. Δεν θέλω να πω περισσότερα, να δώσω το λόγο στην Κατερίνα για να ξεκινήσουμε με τις αναγνώσεις. Ένα θερμό καλωσόρισμα και από μένα, εκ μέρους του Τεχνοδρομίου. Θερμές ευχαριστίες, οφείλω να πω και εγώ, τόσο στη Δημοτική Βιβλιοθήκη που μας φιλοξενεί, στη Ζωή Χατζηβασιλείου, στους χορηγούς μας, το Υφυπουργείο Πολιτισμού, την Acute Advisory Services, την MPEG Engineering Consultants, την Wunderrat Productions και το βιβλιοπωλείο ΚΑΠΑΚΠ Κυριάκος που είναι υποστηρικτές μας. Είναι η αγαπημένη μας συνήθεια του καλοκαιριού, αυτή η σύμπραξη με το βιβλιοτρόπιο, είναι η εκδήλωση που έχει αγαπηθεί, είναι η εκδήλωση του αναγνώστη, όπως είπε και ο Παντελής, και ο λόγος είναι σε εσάς. Και βεβαίως είναι η εκδήλωση που έχει εξαιρετική μουσική πάντα. Θερμές ευχαριστίες στον Γιώργο Ιωάννου και στον Γιώργο Κολλιά. Αρχίζουμε με τις αναγνώσεις. Θα ακούσουμε τη Μαρία Κωστάκη Σεργίου σε ένα απόσπασμα από τη λευκή σελίδα της Εύας Νεοκλέους. Την Νίκη Παπαξενοφόντος από τη συλλογή Δαιμόνι της Άννας Γρίβα θα ακούσουμε τους κήπους της Εμιλίας Δάφνη. Ο Σάββας Σταύρου θα αναγνώσει ποίηση από την ποιητική συλλογή Ούγκα Οστικοί Ιστορισμοί του Χρήστου Τσαϊλή το 22, Υπέρβομον Γκεστιόν της Γεωργίας Μιστριώτη, Ιδού η Ρόδος του Δώρου Γεωργίου από τη συλλογή Τα Γλωσσηματικά και Εδώς Αργή της Νίνα Αλέξη από τη συλλογή Έδιος Μνήμη. Τέλος, η Μέλανη Χριστοδούλου και η Έλενα Κελίδη θα αναγνώσουν από κοινού το ποίημα «Ας μην μετρήσουμε» του Μενέλα Ουλουντένη. Παρακαλώ με τη σειρά που έχουν ανακοινωθεί. Καλησπέρα σας. Αρχικά θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές για αυτή την όμορφη εκδήλωση, για τον κόπο και την κατάθεση ψυχής, ώστε αποτελεί πλέον θεσμό πολιτισμού στην πόλη μας. Θα μοιραστώ μαζί σας το λογοτεχνικό κείμενο του Φεγγαριού από το βιβλίο «Λευκή σελίδα» της Εύας Νεοκλέους. Εκείνο το βράδυ έκλαψε πολύ. Ήταν που συγκρατούσε τον εαυτό της καιρό πολύ και προσπαθούσε να τον πείσει πως αντέχει. Έρχονταν τα δύσκολα κι όλο έρχονταν, μαζεύονταν, γίνονταν σωρός πελώριος, μα πάλι τα κατάφερνε. Δεν ήθελε να παραδεχτεί πως τα λάθη έχουν το τίμημά τους. Ποια λάθη δηλαδή? Ολόκληρη ζωή ήταν λάθος. Αυτό κατά βάθος το ήξερε. Την κυνηγούσε στον ύπνο και στο ξύπνιο της, μα το απόδιωχνε από τη σκέψη της με πολλή προσπάθεια κάθε φορά. Είναι αλήθεια, τον τελευταίο καιρό ήρθανε πολλά και απανωτά χτυπήματα. Πώς να τα σηκώσει? Θέλει γερά κότσια να μπορείς να δίνεις ένα φάσκελο στη ζωή όταν είναι άδικη μαζί σου. Ήταν και εκείνο το ολόγιομο φεγγάρι
που δεν έλεγε να ξεκολλήσει το βλέμμα του από πάνω της. Την κοίταζε λυπημένο και την καλούσε κοντά του. Με το φεγγάρι είχε ανέκαθεν μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Θυμάται τον εαυτό της, μικρό κοριτσάκι ακόμη, να το χαζεύει ώρες ατέλειωτες και να του μιλά. Όχι, δεν ήταν το φεγγαράκι μου λαμπρό, που σιγοψιθύριζε όπως τα άλλα παιδάκια. Δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν μια γοητεία που ασκούσε πάνω της, που σιγά σιγά πήρε τη μορφή μιας μυστικής φιλίας. Κι έτσι, καθώς μεγάλωνε, ήξερε πάντα πως είχε ένα φίλο εκεί ψηλά, να την νοιάζεται και να την αγαπά. Μόνο που πολλές φορές γινόταν αυστηρό μαζί της, σαν να θύμωνε με τα καμώματά της. Έδειχνε έτσι το σκληρό του πρόσωπο ή γινόταν λυπημένο όταν εκείνη το αγνοούσε. Περίμενε με αγωνία την εξέλιξη της νέας πληγής. Ας ξημερώσει και τούτη η μέρα και όλα θα γίνουν καλύτερα, σκεφτόταν. Φτάνει να έρθει το πρωί, να διαλύσει το σκοτάδι, να περάσει και τούτη η αγωνία της νύχτας που δεν έχει τελειωμό. Μόνο που αργούσε να χαράξει το φως και εκείνη δεν άντεχε άλλο. Μια βόλτα στην παραλία θα της έκανε καλό, σκέφτηκε. Να περπατήσει μαζί του, να το εκμυστηρευτεί τους φόβους της. Ναι, σίγουρα θα της έκανε καλό. Μύριζε άνοιξη στους δρόμους κι ήταν όμορφα να ανασένει στις μυρωδιές της πόλης που κοιμάται. Έκανε μια μεγάλη διαδρομή μέχρι να φτάσει και κοντοστεκόταν κάθε τόσο να χαζέψει μια ανθισμένη τριανταφυλλιά. Ήταν και εκείνες οι πασχαλιές στους δρόμους, λες και έκλειναν μέσα τους τη σαγίνη όλου του κόσμου. Έφτασε κάποτε κι ήταν εκεί, πιστός στο μυστικό τους ραντεβού. Την περίμενε λουσμένο στο φως και με ένα δάκρυ που κυλούσε για εκείνη. Προχώρησαν μαζί, πλάι-πλάι, εκείνη και το ολόγιομο φεγγάρι. Κι η νύχτα γλυκιά, με το φλίσβο της θάλασσας να ανανουρίζει τη σιωπή της. Άρχισε να αχνοφέγγει. Η νύχτα παρέδιδε τη σκητάλη της σε μια καινούρια μέρα και το φως απλώθηκε σιγά σιγά. Έτσι τους βρήκαν αγκαλιά οι πρώτες ακτίνες του ήλιου. Εκείνη και το αγαπημένο της, το δικό της φεγγάρι. Ήταν αυτό που ονειρεύτηκε, να μείνει μαζί του για πάντα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Θα διαβάσω ένα ποίημα της Άννας Γρίβα. Ακούγομαι? Η Άννα Γρίβα είναι μια νέα ποιήτρια, Αθηναία, η οποία τιμήθηκε για τη συλλογή της Δαιμόνη, αυτή που έχω στα χέρια μου, με βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι από τις νέες φωνές, τις πολύ νέες φωνές που έχουμε, ας πούμε, στον ελληνικό χώρο. Λέγεται η Κήπη της Εμιλίας Δάφνη. Δεν ξέρω αν την ξέρετε την Εμιλία Δάφνη. Είναι μια ποιήτρια η οποία μετά το γάμο της με τον Στέφανο Δάφνη σίγησε. Έζησε περίπου στα χρόνια της κατοχής και η Άννα κάπου βρίσκοντας κάποια στοιχεία στην Εθνική Βιβλιοθήκη εμπνεύστηκε και έγραψε αυτό το ποίημα. 1941, η Κήπη της Εμιλίας Δάφνη. Τα ρόδα είχαν ανθίσει Γενάρη μήνα και όσοι περνούσαν έξω από τον κήπο της πιάνονταν θυράματα στην ομορφιά αυτή, την απροσδόκητη. Εκείνη ήξερε πως το χώμα ήταν αλλιώτικο στον κήπο της, τρυφερό σαν σάρκα, ανέπνεε τις νύχτες και σκυρτούσε κάθε κόκκος. Είχε χρόνια να γράψει, μα δεν τον νοσταλγούσε. Τη Μασσαλία μονάχα κάποτε θυμόταν, τους ποιητές στα καφενεία να συζητούν, να εξάπτονται και οι λέξεις τους να γραπώνονται στα μαλλιά της. Στο παιδικό της πρόσωπο, με τα μαύρα ματοτσίνορα και τα πελώρια μάτια. Μα τώρα δεν θα έλεγε κανείς πως ήταν άκληρη. Απέμενε ο κήπος της παρηγοριά για όλους το βαρύ χειμώνα. Απέμεναν και τα καλά φουστάνια τα γαλλικά.
που τα φορούσε σαν θησαυρό αλλοτινής ευτυχίας. Όταν με το τενεκεδάκι στα χέρια κατηφόριζε προς το συσίτιο της ημέρας, μαζί με τα παιδιά τα πεινασμένα της γειτονιάς, που δεν σταματούσαν να τις τραβούν τις δαντέλες, τις κορδέλες και τα μετάξια. Η Εμιλία Δάφνη ήταν αυτή που έφερε το συμβολισμό στην Ελλάδα, ουσιαστικά. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Εκφράζουμε θερμές ευχαριστίες τόσο στο βιβλιοτρόπιο όσο και στο τεχνοδρόμιο για την εκδήλωση που έχει καταστήσει θεσμός για την πόλη μας. Θα αναγνώσω 4 των αριθμών ποίηματα, 2 λογοτεχνών από την Κύπρο και 2 από την Ελλάδα. Αγαπημένοι φίλοι όλοι, ξεκινώ με τον Χρήστο Τσαΐλη και την συλλογή Ούγκα Οστική Στορισμή και το ποίημα νούμερο 22. Μετακινήσεις, αγαθών συναλλαγές, κυνήγι και κυνήγημα, κεραυνή από ψηλά. Κάποιος επίμονα 2 μαύρες πέτρες χτυπά. Γεννιέται μέσα σου ο πρώτος Δίας. Γεννιέται ο έρωτας, γεννιέται ο θάνατος. Ακολουθεί το ποίημα Υπερβομών και Εστιών, ανέκδοτο της Γεωργίας Μυστριώτη. Ζωντανός νεκρός, δεν ξέρεις γιατί ζεις. Σέρνεις το σώμα σου κάπου να σταθείς. Πίνεις τα φαρμάκια όπως και χθες. Κάθε μέρα το ίδιο ψέμα λες. Υπερβομών και εστιών. Κάθε μέρα ακούς βρισχές. Τα ίδια και τα ίδια, όπως χθες. Λες, θα σηκωθείς και θα φύγεις. Μα το θυμό σου πάλι τον πνίγεις. Υπερβομών και εστιών. Πατάς τον εαυτό σου κάτω στο χώμα. Αναρωτιέσαι γιατί ζεις ακόμα. Λες, ο θάνατος είναι σωτηρία. Μα σου δίνει ζωή η αδικία. Υπερβομών και εστιών. Παίρνεις το είναι σου και το σκάς. Κι ας μη ξέρεις πού να πας. Είμαστε μαζί σου, μην μασάς. Τον τύρανο στο νου σου κλωτσάς. Υπερβομών και εστιών. Ακολουθεί ο Δρός Γεωργίου με τα ακροσηματικά και το ποίημα Ιδού η Ρόδος. Τα πλοία ήπειροι φαίνονται, πλατίστερνα και ακριμάτιστα από τα λατιού, τη διαβρωτική δύναμη. Αναχτριμόνως τυπούν τα κύματα, εναργώς θυμίζοντας τη ρόκα της γιαγιάς, καθώς ο γέρο Ποσειδώνας την ταρανεύει ασμένοντας. Δίσνους ο προηγούμενος του ο συλλογισμός, έτσι βυράφει τη γλώσσα του την γανάδα. Μπας και γευτεί την ιστρίλατη αλμύρα και αρχίσει να παραμιλά για αρμοδιότητες και τα λοιπά. Ρίψασπης, επιστρέφει πίσω στη στεριά φιδόχορτο, όχι δραγοντιά. Και τέλος, η Νίνα Λέξη με την συλλογή Αιδιος Μνήμη και το ποίημα Εδώς Αργή, που είναι αφιερωμένο στον Κωνσταντίνο τον Κοτσίφα. Πέταξα τα θαραλέα όχι της καρδιάς μας. Πώς αφήσαμε να παραπέσουν στη λύθη. Ασκόπως τόσο αίμα εχύθη. Οι μυρωμένες προσευχές απ' τες ψυχές, που ως προσκυνήματα εισακούστησαν. Σε Δύση και Ανατολή, δολίως τώρα ενταφιάστηκαν. Και τα σκληρά μαθήματα της ιστορίας, οι οδηπορίες τραγικές, και αυτά ακόμα αψηφίσαμε. Τους ήρωές μας λιδωρήσαμε, σε κομπαζόντων αλαφρόνων της πιέσης, με σοφιστίες και φεδρές δικαιολογίες υποκύψαμε. Ξεδιάντροπα τα όχι μας, σε ερεβόδι ναι τα οδηγήσαμε. Αθήνα 2020. Ευχαριστώ θερμά. Γεια σας και από εμάς. Μαζί με τη Μέλανη φέτος παρακολουθούσαμε μαθήματα δημιουργικής γραφής στον ΟΝΕΚ, οπότε το σημερινό για μας ήταν μια ευκαιρία να αναδιπλώσουμε ίσως κάτι που για μας είναι λίγο ξένο, η ανάγνωση ποίησης. Θα πούμε το «Ας μην μετρήσουμε» του Μενέλο Λουντέμ.
Ας μην μετρήσουμε ποιανού δάκρυα ήταν πιο ζεστά. Μπορεί πιο ζεστά να είναι εκείνα που δεν χύθηκαν ακόμη. Ας μην καθίσουμε να ρωτήσουμε ποιο αίμα ήταν πιο κόκκινο. Μπορεί πιο κόκκινο να είναι εκείνο που πρόκειται να χυθεί. Ας μην ρωτήσουμε να μάθουμε ποιανού υδρότας ήταν πιο καυτός. Όλοι οι υδρότες έχουν τη γεύση που έχουν τα δάκρυα. Λοιπόν, ας μην πνιγόμαστε στους ορισμούς, στις χρονικές και χτιτικές αντωνυμίες. σήμερα, Χτες, αύριο. κλάψαμε χτες στην Αφρική με τα βασανισμένα μάτια των νέγρων. Και αύριο θα κλάψουμε σε Σενγκόν με τα οργισμένα μάτια των Βιετναμέζων. Αύριο μπορεί να πέσουμε στο Κονγκό ή να υδρώσουμε στην Κούβα. Γιατί είμαστε από εκείνους που υδρώνουνε, πεθαίνουνε και κλαίνε. Σε κάθε κορμί που υδρώνει και κλαίει. Σε κάθε κορμί που υδρώνει και κλαίει. Κρυώνουμε σήμερα στη ζούγκλα. Υδρώνουμε αύριο στον Αρκτικό. Το κορμί μας είναι ένας πλανήτης, με όλα μαζί τα κλίματα. Πόνεσαι, κλάψε, πείνα. Μόνο μην κάνεις τον άλλον να πονέσει και να πεινά. Και εσύ φημισμένε. Εσύ δοξασμένε. Εσύ δυνατέ. Ένα μόνο ξέρε. Πως όσο ψηλά κι αν ανέβεις, ποτέ δεν θα φτάσεις τον πόη των χαμηλών που θυσιάστηκαν για ψηλά πράγματα. Τραγουδάμε για παρέα, άμα θέλετε. Σάββατο και απόβραδο και άσε τη λίμνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Έβγαζα απ' τις τσέπες μου φλούδες μανταρίνι, σου ρίχνα στα μάτια να πονάς. Παίζαν οι μικρότεροι κλέφτες και αστυνόμους κι ήταν αρχηγός ή αργύρο και φωτιές ανάβανε στους απανοδρόμους του Αγιάννη θα ήτανε θάρρο. Βγάζανε τα δίκοχα οι παλιοί φαντάροι, γέμιζε η πλατεία με παιδιά κι ήταν ένα πράσινο, πράσινο φεγγάρι να σου μαχαιρώνει την καρδιά. Παίζαν οι μικρότεροι κλέφτες κι αστυνόμους κι ήταν αρχηγός ή αργύρο και φωτιές ανάβανε στους απανοδρόμους του Αγιάννη θα ήτανε θάρρο. Σάββατο και απόβραδο και άσε τη λίμνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Ευχαριστούμε για τις εξαιρετικές επιλογές. Μας πήραν λίγο πίσω η μουσική μας, αλλά μετά θα επιστρέψουμε σε πολύ σύγχρονη μουσική. Από τη Γεωργία Ντέτσερ θα ακούσουμε ένα απόσπασμα της Ζηράνα Ζατέλη από το βιβλίο «Ειδονή στον Κρόταφο», μία ακόμα τελευταία φορά. Ο Αντώνης Κουλτούρης διαβάζει «Παρεμβάσεις 2020» του Μισελ Ουελμπέκ. Τα ποίηματα της Βάσος Αριστίδου, «Χορός» και «Ορίζοντας» θα ακούσουμε από τη Σαλόμη Αμβροσίου. Και τέλος, η Άννα Αθανασίου θα διαβάσει την «Οπτασία» του Ρίτσαρντ Ντάγκλας Πέναντ από τη συλλογή Έσερ Αμάτο Αμάντο. Καλησπέρα σας. Θα διαβάσω ένα ολόκληρο διήγημα από τη συλλογή διηγημάτων «Ειδονή στον Κρόταφο» της Ζηράνα Ζατέλη.
εκδόσεις Καστανιώτη το 2011, λέγεται «Μια ακόμη τελευταία φορά» και είναι πολύ σύντομο. Λέω πως ήταν ο τρίτος μεγάλος έρωτας που εξέτησα και αν γίνω πιο χατηρική μπορεί και ο τέταρτος ή πέμπτος. Στο πρώτο του γράμμα μου έγραφε «A new need is born on the planet, moi et toi». Μια καινούρια ανάγκη γεννήθηκε στον πλανήτη, εγώ και εσύ. Λακωνικός για Γάλλος, που μάλιστα μιλούσε και αγγλικά, αλλά καθόλου φιδωλός. 47 ετών τότε, εγώ 44. Και έφερε το όνομα Vincent, που στα ελληνικά μεταγράφεται ως Vincent, αλλά προσωπικά το προτιμούσα Vincent, με καθαρά και μεγάλα α, για να κάνει συνειρμό με το βάσανο. Παρισινίζω και βανσανίζομαι. Μου άρεσε να γράφω στους φίλους μου, όποτε πήγαινα στο Παρίσι να τον δω ή στα πρώτα χρόνια του ειδηλίου που ζούσα κατά το ήμιση εκεί. Το έγραψα 1, το έγραψα 2, 5, 10, 40. Άρχισα κάποτε να το βαριέμαι, σαν η βελόνα να κόλλησε. Αλλά συνέχισα να το γράφω. Αν το παρέλειπα, οι φίλοι ανησυχούσαν. Κατά βάθος κι εγώ. Γνωριστήκαμε κατά καλό καιρό στην πόλη του, κάτω από τη γέφυρα του Λούβρου, την επωνομαζόμενη Καρουσέλ. Και παραφράζοντας τον στίχο του Απολινέρ, που αναφέρεται στη γέφυρα Μυραμπού, το έφερνα και αυτό στα μέτρα μου. Στα μέτρα μας. Κάτω από τη γέφυρα του Καρουσέλ κυλάει ο Σικουάνας και οι έρωτές μας. 27 Ιουλίου ήταν, παντελεήμονος του Ιαματικού. Στις 7 το απόγευμα, ντάλα μεσημέρι, σχεδόν ακόμη και για τους Γάλλους. Με ένα ήλιο που δεν έλεγε να δύσει, εκτός πια κι αν είχε ανατείλει ειδικά για εμάς, ο μαύρος ήλιος και ξετυπλώνανε τα φτερά τους οι κουκουβάγες. Μυθιστορηματικό επεισόδιο, κεραυνοβόλο και μεθοδικό, που δεν ξέρω αν θα μου πήγαινε ποτέ ο νους να το επινοήσω και να το καταστρώσω σε όλες του τις απίστευτες λεπτομέρειες. Στους ανθρώπους που διαθέτουν φαντασία δάμαστη, αρέσκεται η ζωή να τους θυμίζει ότι αυτή είναι το αφεντικό. Ουδεμία αντίρρηση. Για παραπάνω από 10 χρόνια ζούσαμε χώρια για να μην χωρίσουμε. Το περισσότερο διάστημα τουλάχιστον το περνούσαμε βάζοντας φωτιά στα ταχυδρομεία. Ενώ τιμούσαμε το μοιραίο καλοκαιρινό συναπάντημα με το να καταφθάνει εκείνο στην Ελλάδα απαράβατα μέσα στην κάψα του Ιουλίου. Το τιμούσαμε και το υπονομεύαμε εντέχνος. Φιλοτεχνούσαμε σχεδόν τον αφανισμό μας. Διότι αν ο έρωτας δεν είναι ο γιορτινά ντυμένος θάνατος, μάλλον δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Εμείς το ξέραμε φαίνεται, μεγάλα παιδιά άλλωστε, γι' αυτό και την κάθε θερινή δοξαστική επέτειο την αντιμετωπίζαμε ως one more last time, μια ακόμη τελευταία φορά. Ισχυριζόμενος ότι στο Παρίσι έπινε μόνο τσάι και καφέ για να αντεπεξέλθει στις εκεί υποχρεώσεις του, ο Βανσάν έβγαζε τα εισαγωγικά από την τρέλα του με το που πατούσε το πόδι του στη χώρα του Βάκου και άφηνε να κυλούν δίχως μέτρο όλα τα κόκκινα, κίτρινα και λευκά αποστάγματα σταφυλής και κρυθής στον λάριγκά του, σε κάθε πόρο του κορμιού του. Κι έτσι μέρα με την ημέρα και χρόνο με τον χρόνο, η όποια ευτυχία μας αναλογούσε δεν είχε να ζηλέψει και πολλά από εκείνους τους εφιάλτες στα χαρακτικά του Γκόγια. Άλλωστε δεν ήταν μόνο ο ερχομός, ήταν και ο γυρισμός. Ή θα φύγω μεθυσμένος από τη χώρα σου, μου έλεγε, και άσε τις κλάψεις, ή δεν θα φύγω καθόλου και ανάλαβέ με. Κλείνουν φέτος 4 καλοκαίρια που δεν έγινε τρόπος, ούτε να ξανάρθει ούτε να ξαναφύγει. Και κρατώ περί πολλού την πιο σπουδαία αξίωση που άκουσα από στόμα αγαπημένου. Αν δεν μου λες ψέματα, δεν σε πιστεύω. Ούτε κι εγώ εκείνον. Και μετά ήρθαν οι γάτες. Καλησπέρα σας. Δεν ξέρω, ακούγομαι. Ακούγομαι. Τώρα. Εντάξει, πρέπει να πάω πιο κοντά. Καλησπέρα σας. Θα σας διαβάσω κάποιες σκέψεις του Μισελ Ουελμπεκ από το βιβλίο Παρεμβάσεις 2020 σχετικά με τη λογοτεχνία τον 21ο αιώνα. Παρατηρούμε απέναντία στη σχετική ευεξία της λογοτεχνίας την ίδια περίοδο. Αυτό εξηγείται πολύ εύκολα. Η λογοτεχνία είναι κατά βάθος μια ενοιολογική τέχνη, αυστηρά μιλώντας η μόνη τέτοια. Οι λέξεις είναι έννοιες, τα κλισέ είναι έννοιες. Τίποτα δεν μπορούμε να βεβαιώσουμε, να αρνηθούμε, να σχετικοποιήσουμε, να χλευάσουμε χωρίς τη συνδρομή των εννοιών και των λέξεων. Όθεν η εντυπωσιακή ορμή της λογοτεχνικής δραστηριότητας, η οποία μπορεί να αρνείται τον εαυτό της, να αυτοκαταστρέφεται, να κηρύσει την ίδια την αδυνατότητά της χωρίς να πάβει να είναι ο εαυτός της, που ανθίσταται σε κάθε αυτοαναφορικότητα, σε κάθε αποδόμηση, σε κάθε συσσόρευση βαθμών, οσοδήποτε έντεχνη, που απλώς σηκώνεται, τεινάζεται και ξαναπατά τα πόδια της σαν σκύλος που βγαίνει από το νερό.
Σε αντίθεση με τη μουσική, σε αντίθεση με τη ζωγραφική, σε αντίθεση επίσης με τον κινηματογράφο, με συγχωρείτε, η λογοτεχνία μπορεί έτσι να απορροφήσει και να χωνέψει απεριόριστες ποσότητες παροδίας και χιούμορ. Οι κίνδυνοι που την απειλούν σήμερα δεν έχουν καμιά σχέση με όσους απείλησαν και μερικές φορές κατέστρεψαν τις άλλες τέχνες. Έχουν πολύ περισσότερο να κάνουν με την επιτάχυση των αντιληπτικών και αισθητηριακών παραστάσεων που χαρακτηρίζει τη λογική του σούπερ μάρκετ. Πράγματι, ένα βιβλίο μόνο αργά μπορεί να εκτιμηθεί. Απαιτεί αναλογισμό, όχι τόσο με την έννοια της διανοητικής προσπάθειας, όσο με την έννοια της αναδρομής. Δεν υπάρχει ανάγνωση χωρίς ανάπαυλα, χωρίς ξαναγύρισμα, χωρίς ξαναδιάβασμα. Πράγμα αδύνατον έως και παράλογο σε έναν κόσμο που τα πάντα εξελίσσονται, τα πάντα ρέουν και τίποτα δεν έχει μόνιμη εγκυρότητα. Ούτε οι κανόνες, ούτε τα πράγματα, ούτε τα όντα. Με όλες τις δυνάμεις της, που είναι μεγάλες, η λογοτεχνία αντιτίθεται στην ιδέα της διαρκούς επικαιρότητας, του διηνεκούς παρόντος. Τα βιβλία θέλουν αναγνώστες. Οι αναγνώστες όμως πρέπει να έχουν μια ύπαρξη ατομική και σταθερή. Δεν μπορούν να είναι καθαροί καταναλωτές, καθαρά φαντάσματα. Πρέπει επίσης να είναι και κατά κάποιον τρόπο υποκείμενα. Υποσκαμμένοι από την ποταπή επιμονή της πολιτικής ορθότητας, έρμεα μιας πλημμυρίδας ψευδοπληροφοριών που τους δίνουν την ψευδαίσθηση μιας διαρκούς τροποποίησης των κατηγοριών της ύπαρξης, δεν μπορούμε πια να σκεφτόμαστε ό,τι σκέφτονταν πριν 10, 100 ή 1000 χρόνια. Οι σύγχρονοι δυτικοί δεν κατορθώνουν πλέον να είναι αναγνώστες. Δεν κατορθώνουν πλέον να εκπληρώσουν την ταπεινή εκείνη προδιαγραφή του βιβλίου που κοίται μπροστά τους. Να είναι απλώς ανθρώπινα όντα, που σκέφτονται και αισθάνονται μόνα τους. Ακόμα περισσότερο, δεν μπορούν να παίξουν αυτόν τον ρόλο μπροστά σε ένα άλλο όν. Θα έπρεπε όμως, γιατί αυτή η διάλυση του είναι μια διάλυση τραγική και όλοι συνεχίζουν, οθημένοι από μια επώδυνη νοσταλγία, να ζητούν από τον άλλον ότι δεν μπορεί πια να είναι. Να αναζητούν σαν τυφλωμένα φαντάσματα εκείνο το βάρος του που δεν βρίσκουν πια μέσα τους. Αυτή την αντίσταση, αυτή τη μονιμότητα, αυτό το βάθος. Φυσικά όλοι αποτυγχάνουν και η μοναξιά είναι φρικτή. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Θα διαβάσω 2 ποίηματα της φίλης Βάσος Αριστίδου. Χορός. Σε θάλασσες ουράνιες και ουρανούς θαλασσινούς αρμένιζα. Μαζί με τα πουλιά πυκνό αέρι χάιδευα. Τη μυρωδιά του κίτρου σάλευα κι αρνιόταν να ξεφύγει. Και χόρευε και χόρευα, στη γη το χέρι χτύπαγα. Για μια γιορτή, για 2 στιγμές, για 3 γυμνούς αγγέλους. Ορίζοντας. Τη στιγμή που βυθίζεται η φωτιά στο νερό, την ιερή αυτή στιγμή, πέτρα λευκή και εύθραυστη σαν γιασεμί, βυθίζει την αιώνια ευχή στα άδυτα της ύπαρξης. Δεν προλαβαίνω να υπάρξω, σαν κύμα της φωτιάς ή του νερού, και αυτά τα 2 γίνονται ένα στον αιθέρα. Μέσα από ήχους και χρυσές διαδρομές, δρόμους φιδίσιους και επικίνδυνους, μέσα από λόγια και γλυκές ακρογιαλιές, αυτό και τίποτα περίμενα. Μια γυμνή στιγμή, να υπάρξω στον ορίζοντα. Ευχαριστώ. Εγώ θα διαβάσω ένα ποίημα από τον φίλο και ποιητή Richard Douglas Pennant, ο οποίος είναι Κύπριος εδώ και 43 χρόνια, ζει στη Λεμεσό μαζί μας και έχει εκδώσει 3 ποιητικές συλλογές, αλλά δυστυχώς είναι στα αγγλικά. Απόψε σας μετάφρασα ένα ποίημα γιατί θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο να συμμετάσχει στη λογοτεχνία της πόλης, γιατί ζει στην πόλη μας. Οπτασία από τη συλλογή του Richard Douglas Pennant, Ese amato amando, το οποίο σημαίνει να αγαπάς και να αγαπιέσαι. Το καλοκαίρι μ' άρεσε να κάθομαι τα απογεύματα, να σε κοιτάζω να τυλίγεις στην παιδική σου ηλικία μέσα στις μυρωδιές του φρεσκοκουρεμένου γρασιριού, εκεί κάτω στην όχθη του γκαζόν. Στο τέλος του καλοκαιριού οι μέρες γεμάτες τρανταχτά χαχανιτά, μέχρι που σε καλούσαν από του ήλιου τη δύση παλαιότερες ιαχές. Παραπατώντας ζαλισμένος από χαρά ακόμα, ήταν
πριν ο κόσμος εισβάλλει και αμαυρώσει όλα τα χρυσαφιά. Ήμουν και στη γέννησή σου, αποκόπτοντας τον ομφάλιο δεσμό μας. Δεν μπορείς να φανταστείς της καρδιάς των σπαραγμών να σε βλέπω νήπιο να ορλιάζεις. Γνώριζα τεθλιμμένη πως για δεκαετίες θα ζούσες δίχως μια σκέψη για μένα, για μας. Τόσο μα τόσο ευχόμουν να σε έπαιρνα στην αγκαλιά μου, να σε φροντίσω. Ήμουν όμως πάντα εκεί. Λάτρευα τη χρυσή κλωστή που μας κρατούσε κοντά. Τόσο κοντά. Μέχρι που χρόνια μετά, με δύναμη, θα την τραβούσες να μας πρόξεις τον ένα στην αγκαλιά του άλλου. Ένας τόσο παράξενος τόπος, η είσοδος προς τον αλόγον του στάβλους. Μια δίνη ανάμεσα σε δύο κόσμους. Απίθανο μέρος να μοιράσεις προσκλήσεις για τσάι. Με συγχωρείτε, παρεπιπτόντως, θα καθίσουμε για τσάι κανονικά, μια σημαίνια σερβίτσια, απολαυστικό λαψάν, σουσόν. Τι γοητευτική επανασύνδεση, πολύ ξεχωριστή. Ήμουν πάντα εκεί, αν και ποτέ δεν το ένιωσες. Όταν για μέρες έκλαιγες, καλώντας τη μάνα να γυρίσει, να σε πάρει στο σπίτι. Έκλαιγες απαρηγόρητα, μέσα στις πέτρες. Θαμμένο το πρόσωπο στο διπλωμένο χέρι, πεσμένο σε ένα παλιό σχολικό τοίχο από λονδρέζικο κόκκινο τούβλο. Κάπου πολύ μακριά από το σπίτι. Σάπλωσα το χέρι. Αχ, πόσο πολύ λαχταρούσα να σ' αγγίξω. Αλλά ήξερα πως δεν έπρεπε, δεν μπορούσα και αποτραβήχτηκα. Δυνατός ο πόθος κοντά μου να σε ελκύσω. Μα ο χωρισμός μας καταβρόχθησε. Και όταν έπρεπε να ραδιάσω αμήχανες δικαιολογίες, να πάρω μια ανάσα και να ξεγλιστρήσω απαρατήρητη, να σε αφήσω με την παρέα σου. Πώς ήθελες να ξέρω? Δεν είχα πρόθεση να εισβάλλω απρόσκλητη να σε τσακώσω να χάνεις την παρθενιά σου. Γινόσουν τόσο αδέξιος, μάλλον γλυκούλης, λίγο χαμένος και συνάμα ενθουσιασμένος. Πολύ ζήλευα. Δεν μπορείς να φανταστείς πόση απόρριψη με έκανες να νιώθω. Ήθελα εγώ να ήμουν μαζί σου. Θα σου είχα διδάξει ένα-δυο πράγματα. Θα σε είχα μελανιάσει στα χαστούκια. Γρήγορα αντιλήφθηκα όμως πως δεν είχες ιδέα τότε για μένα. Δεν πειράζει πλέον, τώρα που κατά κάποιο τρόπο ξανασυναντηθήκαμε. Το παρελθόν σου πάει, πέρασε, μαζί και ο πόνος και η θλίψη. Μόνο η χαρά παραμένει, η δική μας χαρά, σαν κάθομαι δίπλα σου στο άπλωμα της οικογένειάς σου. Το ξέρω, ακόμα δυσκολεύεσαι σε μένα να εστιαστείς. Μια μέρα όμως θα με εντοπίσεις, αγάπη μου, στο υπόσχομαι και θα σε εκπλήξω. Με αγάπη, Άλις, ιστερόγραφο. Είναι περίεργο που άνθρωποι σαν εμένα είναι λίγο πιο πραγματικοί από την ίδια την πραγματικότητα. Πολύ αληθινοί για να είναι ορατοί. Σε ξεχνάω με τις μέρες, όλο και πιο πολύ. Αργοσβήνει η αγάπη και μ' αυτή κι η ψυχή. Σε ξεχνάω με τις μέρες, όλο και πιο συχνά. Έτσι βγαίνουν φωτάκια μέσα τη σκοτεινιά. Σε ξεχνάω, ξαναρχίζω, το υπόλοιπο χτίζω. Μοναχός το καφές παίρνει δρόμο και πάει, και από μέσα η αγάπη σαν μουσική ξεκινάει.
Σε ξεχνάω και μαζί σου αυτό που μέσα μου σε είδε, αυτό που σε ήθελε τόσο και με θάρρος σε πήρε. Σε ξεχνάω για να αντέξω τι θα φέρει ο καιρός, που σαν αλλάζει φοβάται τούτος εδώ ο μικρός. Σε ξεχνάω, ξαναρχίζω, το υπόλοιπο χτίζω, μοναχός του καφές παίρνει δρόμο και πάει, και από μέσα η αγάπη σαν μουσική ξεκινάει. Το τελευταίο τραγούδι που ακούσατε είναι ένα τραγούδι που γράφτηκε μέσα στα τελευταία 3-4 χρόνια, στίχη και μουσική. Και, ναι, δικό μου και στίχη και μουσική. Είναι η πρώτη παρουσίαση. Γιώργος Σχολιάς. Θέλω να σας πω ότι έχει κάνει τρομερή επιτυχία το συγκεκριμένο τραγούδι μέσα στο στενό μου τον κύκλο. Πολύ. Ωραία. Ναι, έχεις ακόμα ένα. Αλλά είναι δικό μου τούτο. Πολύ με πίκαρανε η ζωή, μακριά θα φύγω ένα πρωί, θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο να δω τον κόσμο που κυπά. Όταν κοιτάς από ψηλά μοιάζει η γη με ζωγραφιά, και εσύ την πήρες σοβαρά, και εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν τα σπίτια με σπιτόκουτα, μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι, το μεγαλύτερο αναχτωρό μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι. Όλοι αυτοί που σε πικράνανε από ψηλά αν τους κοιτάξεις θα σου φανούν τόσο ασήμαντοι που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Αγαπημένη μου, μην κλαις, πάμε μαζί ψηλά θες, να δεις τη γη απ' τη σελήνη, ένα φεγγάρι είναι κι εκεί. Η Φρόσο Φεγγάρα θα μας διαβάσει ένα λαϊκό παραμύθι, η ιστορία του μικρού Φίνικα. Στη συνέχεια η Έλενα Χιλέτη από το βιβλίο της Ιωάννας Καριστιάνη «Σουέλ», ένα απόσπασμα, και θα ακολουθήσει ο Χρήστος Μελίδης με 3 ποίηματα από τη συλλογή «Οδός Νικήτα Ράντου» του Νικόλαου Κάλα, και τελειώνει η Μαρία Τζαουριχίλμερ διαβάζοντας από το βιβλίο του Γιάννη Τσίρπα «Η Βικτόρια δεν υπάρχει». Καλησπέρα σας. Από την συλλογή του Δημήτρη Προύσαλη, παραμύθια λαϊκά ενάντια σε δύσκολους καιρούς, θα διαβάσω απόψε την ιστορία του μικρού Φίνικα, που είναι ένα λαϊκό παραμύθι από την
Αραβική Αφρική, από τα παραμύθια που μας μαθαίνουν πώς να πράττουμε. Λένε πως μια φορά και έναν καιρό ζούσε σε έναν τόπο ένας άνθρωπος. Κανένας δεν ήξερε από πού κράταγε η σκούφια του. Κανένας δεν ήξερε πως άκουγε στο όνομα. Μα όλοι γνώριζαν καλά εκείνο τον άνδρα για τα καμώματα που έκαμε. Είχε, λένε, τούτος μια σκοτεινιά, όχι μονάχα στα μούτρα και στα μάτια, μα και μέσα στην καρδιά του. Μοναδική του, λένε, χαρά ήταν να χαλάει όσα τους άλλους ευχαριστούσαν και όσα όμορφα συλλογίζονταν. Και στο νου του είχε μονάχα να φέρνει την καταστροφή και το κακό. Μια μέρα το έφερε η τύχη να διαβαίνει μιαν έρημο. Παντού τριγύρω μια θάλασσα από άμμο απλωνόταν και ο ήλιος πύρωνε ολάκερο τον κόσμο. Τότε ήταν που είδε από μακριά μια όαση να βρίσκεται λίγο παραπέρα. Τράβηξε τα γκέμια της καμήλας του και έστριψε προς τα εκεί να βρει λίγο σκιά και να πάρει μια ανάσα. Σαν βρέθηκε στη δροσιά των φοινικόδεντρων, ξεκαβαλίκεψε και στάθηκε κάτω από ένα. Σε μια στιγμή γυρίζει το κεφάλι του και τι να δει. Κοντά του σηκωνόταν από το χώμα ένα μικρό φοινικόδεντρο. Ήταν αυτό με την κορφή του νιόβγαλτη και ολόφρεσκη, γεμάτη τρυφεράδα. Είχε μια πρασινάδα που έλαμπε στις αχτίδες του ήλιου και τα φύλλα του να τα κουνάει στο αεράκι και έτσι ξεχώριζε από τα άλλα. Ο καβαλάρης δεν άντεξε τέτοια ομορφιά. Δίχως να χάσει στιγμή, σηκώνεται από τη σκιά του δέντρου που καθόταν, ψάχνει και βρίσκει μια πέτρα όλο βάρος, τη σηκώνει και τι κάνει. Πηγαίνει του λόγου του και την αποθώνει πάνω στην κορφή εκείνου του μικρού φοινικόδεντρου. Να, για να μάθεις, παλιοφύντανο, που θέλεις να σηκώσεις κορμοστασιά κι εσύ. Κι ύστερα, λένε, γεωμάτος ευχαρίστηση μεγάλη, έβαλε τα γέλια, καβάλισε την καμήλα που τον περίμενε στα γόνατα και κίνησε να συνεχίσει το ταξίδι του. Το δεντράκι τα χρειάστηκε. Τέτοιο βάρος πάνω στο κορμί του πρώτη φορά το κουβαλούσε. Έκανε μια να ρίξει την πέτρα, έκανε δυο να ρίξει την πέτρα, μα του κάκου. Η πέτρα είχε τόσο βάρος που του έκοβε την ανάσα. Κάθανταν τώρα βραχνάς πάνω του και το πλάκωνε για τα καλά. Κι όσο κι αν τειναζόταν το φοινικόδεντρο δεν τα κατάφερνε με τίποτα να ελευθερωθεί. Λένε πως στην αρχή το φοινικόδεντρο μουρμούρισε. Αυτό ήταν. Μέχρι εδώ ήταν η ζήση μου. Μικρή σαν τον πόη μου. Και τώρα θα σβήσω. Θα χαθώ. Και σταμάτησε να παλεύει. Γύρω του απλώθηκε μια νυχτιά. Κι όλα για εκείνο σώπασαν. Μα λίγες μέρες αργότερα τέντωσε ξανά το κορμί του με δύναμη. Έμπηξε σιγά σιγά τις ρίζες του στο χώμα και αυτές έφτασαν βαθιά. Ύστερα σήκωσε την κορφή του στον ουρανό, μπας και μπορέσει να σταθεί, γέρνοντας μια από εδώ και μια από εκεί, σαν να ήτανε παλάτζα. Οι ρίζες του, σαν από πείσμα θαρής, βρήκανε νερό και το δεντρί δυνάμωσε και ο ήλιος το έθρεψε για τα καλά. Το κορμί του ζωντάνεψε και τίναξε τα κλαδιά του. Μάζεψε όλη του τη δύναμη και έδωσε μια και την άχτηκε προς τα πάνω και βρέθηκε ξανά στον αέρα ελεύθερο. Ο καιρός πέρασε και τα χρόνια κύλησαν. Η τύχη παίζει, λένε, παιχνίδια περίεργα και πώς το έφερε κείνος ο άνδρας με την καρδιά από πέτρα και τη σκοτεινιά στα μάτια πέρασε και πάλι από τα μέρη της όασης. Σαν αντίκρισε μέσα στην κάψα του μεσημεριού από μακριά τα σίδεντρα που χάριζαν σκιά, θυμήθηκε το μικρό φοινικόδεντρο και λοξοδρόμησε να χαρεί τα καμώματα που κάποτε πριν από καιρό είχε κάμει. Έβαλε, λέει, με το νου του και μουρμούρισε. «Χα, εδώ θαρώ πως πρέπει να έχω αφήσει έναν γνωστό από τα παλιά» και γέλασε με δύναμη. Μπήκε στην όαση, καβάλα στην καμήλα του και τα μάτια του έψαξαν τριγύρω να βρουν ένα μικρό ξερό φοινικόδεντρο. Μα τα μάτια του δεν μπόρεσαν να σταθούν πουθενά. Εκεί που θυμόταν να είναι φυτεμένο ένα μικρό φοινικόδεντρο, τώρα σηκώνονταν ένας στεριός φοίνικας με την κορφή του να στέκει πιο ψηλά από όλα τα δέντρα του τόπου εκείνου. Σαν ο καβαλάρης σίμωσε, εκείνο το δέντρο, ο φοίνικας, έσκυψε πάνω του και του φάνηκε να ψιθυρίζει σαν τον αέρα που περνά μέσα από τα φύλλα την ώρα που φυσάει. «Άνθρωπε, κοίτα μέσα στην καρδιά μου και πες μου τι βλέπεις». Ο άντρας τρόμαξε και κοίταξε στον κορμό του δέντρου όπως εκείνο του είπε. Τα μάτια του αντίκρισαν μια πέτρα. Ήταν εκείνη η πέτρα
που είχε πριν από καιρό βάλει αυτός με τα ίδια του τα χέρια στην κορφή ενός τόσο δάφη νοικόδεντρου γεμάτου τρυφεράδα. Έχασε τη φωνή του. Το φοινικόδεντρο ξανάσκυψε και πάλι και του ψιθύρισε. «Άνθρωπε, σε ευχαριστώ και χάρη σου χρωστώ που έβαλες κάποτε εκείνη την πέτρα πάνω στο κορμί μου. Το βάρος της με έκανε πιο δυνατό». Ο καβαλάρης απόμεινε μέσα σε σιωπή. Κοίταξε ξανά το φοινικόδεντρο από την άκρη του κορμιού του που φανερώνονταν έξω από το χώμα μέχρι την κορφή του που σιώταν τώρα στο φύσιμα του αέρα. Έδωσε μια βιτσιά στα καπούλια της καμήλας του και όλος θυμό χύθηκε μέσα στην έρημο. Μουρμούρισε κάτι κουβέντες που τις πήρε ο αέρας και από εκείνη τη μέρα δεν τον ξαναείδε πια κανείς. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Η Λίτσα Τσίχλη, κομμότρια, ερωμένη για 38 χρόνια του καπετάνιου Μίτσου Αυγουστή, ορφανή από 15 χρονών, εργαζόμενη, οικονομικά ανεξάρτητη, αρνήθηκε να βγάλει το μήνυ, όπως τη ζήτησε ο Μίτσος. Και εκείνος παντρεύεται άλλη. Μούτρωσε, τα χαλάσαμε, εξαφανίστηκε για 2 χρόνια και μου γύρισε στεφανωμένος, τον ξαπόστηλα την πρώτη φορά. Μετά από 2 χρόνια ξανάρθε και τον κράτησα. Δεν παντρεύτηκε εμένα, γιατί δεν έβγαλα το μήνυ. Στη ζωή μου δεν ήθελα παρά να αγαπώ. Δεν ονειρευόμουν μεγαλεία, ένα ζωντανό κρεβάτι. Ακούω τώρα το σφυράκι του να καρφώνει τα καδράκια και να μαζεύω τη τσαλακωμένη εφημερίδα του. Δεν συμβαίνει έτσι. Κάπως πρέπει να περνούν τα χρόνια και για εκείνους που χάνουν τους λεγόμενους σταθμούς της ζωής. Ένα γάμο και παιδιά. Δεν γίνεται να μένουν στάσιμοι σε μια χρονολογία περιμένοντας μπας και ταράξει κάτι την έκρα και πάρουν μπρος οι μηχανές των γεγονότων και των μικρογεγονότων. Γι' αυτό και εγώ, για να είμαι ευχάριστη στον εαυτό μου και να μην φαίνεται απ' έξω η μελαγχολία που με πετυχαίνει κατάστηθα καμιά φορά, πόνταρα στη τσάπα. Πέρασα τη ζωή μου με τον κήπο μου. Δίπλα στο εξωτικό παρτέρι έχω για φέτος αυτή τη βυσσινιά ζούγκλα με τα 50 λιριά του πετινού, για να χώνεται η γάτα μου και να παίζει την τίγρη. Μέσα στα ανθισμένα πετινάρια, μια γάτα κι εγώ, όπως τώρα ώρα καλή, να σου κακαρίζω τα δικά μου. Και πριν από το πρωινό καφέ, καθώς βγάζω τα σαλιγκάρια από τα φύλλα, σκέφτομαι. Μα πώς ζει εκείνος δίχως ένα δέντρο? Όλα αυτά τα χρόνια έχουν βγει 2.000 γαρίφαλα και εκείνος είδε μόνο 35 με 40. Δεν βαστούσα λογαριασμό μόνο για τα λουλούδια και για τα πονηρά. Έχω μετρημένα και φυλαγμένα τα καπάκια από τις μπύρες που άνοιξε εδώ. Τα ξηραφάκια που χρησιμοποίησε. Τα άδεια πλαστικά μπουκαλάκια από το ενόπνευμα που του έκανα εντριβή στο σβέρκο. Λογάριασα όσες απορίες μου έλυσε για τη θάλασσα και όλα τα μέρη που ήθελε να με πάει και ας με πήγε σε κανένα. Κρατούσα τα λογιστικά της σχέσης μας, χασούρες και κέρδη, πλούσια στα δεύτερα. Μίτσο, αγαπώ το μπράτσο σου. Έτσι άρχιζα όλα τα γράμματα, νιώθοντας το χέρι του βαρύ και ζεστό, περασμένο στους ώμους μου, ώσπου να τελειώσω τις μουτζούρες και να καθαρογράψω τα λόγια από την αρχή. Του έγραφα, Μίτσο, άκουμε. Άδειο σπίτι, κλειστή τηλεόραση, σβηστό ραδιόφωνο. Στο τραπέζι ένα πιάτο. Τρώω το αγαπημένο σου φαΐ και είμαι ευτυχισμένη. Υπάρχουν γλέντια με έναν. Αναγκάζομαι να ξεφαντώνω μόνη μου. Μα τι ωραία που ανασένω απόψε. Έτσι μου έρχεται να πάρω μετά την καρέκλα και να περάσω τη νύχτα ξάγρυπνη κάτω από τη ροδιά. Αυτή την εποχή τα άστρα βγαίνουν μετά τις 9.30. Έβγαλα τη χθεσινή νύχτα όρθια στο παράθυρο, σαβανωμένη σε αυτή την παλιόροπα, με σβηστό το φως στο ταβάνι, αναμένω μόνο το ηλεκτρικό καντιλάκι, να σκέφτομαι το δουλεμένο μπράτσο του. Καθώς έπαιζε με το κουτί με τα σπίρτα, καθώς πασπάλιζε την πύρα του με λίγο αλάτι, καθώς έβαζε μπρος τα χάδια, όλα ωραία, με αποκορύφωμα το ζιγ-ζακ του μικρού δαχτύλου του στη σπονδυλική μου στήλη.
Τα χάδια του ζουν ακόμη στο κορμί μου. Και ζει και ένα που τελικά δεν συνέβη, αλλά το είχα σχεδιάσει να γίνεται τα απογεύματα, μετά που θα έβγαινε στη σύνταξη. Από χάδια μπορεί και να μου άρεσε ακόμη περισσότερο που χάιδευε τα πράγματα στο σπίτι. Το άδειο ταψί στο τραπέζι, τον πιτόνι του λαδιού, τη φούντα της κουρτίνας στην κρεβατοκάμαρα, συνήθως το πρωί που κοίταζε έξω τον καιρό. Τα μάτια του είναι διαρκώς μέσα στα μάτια μου. Και φτάνω να πιστέψω πως η θάλασσα γεννήθηκε μετά το Μίτσο και έγινε καταγάλανη και δροσερή για να πηγαίνει με το βλέμμα του. Βλέμμα που με πάει σε υπερβολές με το κιλό. Πίστη δίχως μέτρο, υπομονή δίχως δικαιολογία. Τόσο που καμιά φορά ξυπνώ απότομα και περιφρονώ τον εαυτό μου. Αμέσως βέβαια αγωνίζομαι να σβήσω αυτές τις απόψεις. Σε 10 λεπτά και παράπονα και στενοχώριες γίνονται σκόνη. Γιατί ξέρω πως με αγαπούσε πολύ. Πως υπέφερε και εκείνος που δεν είχε τα κότσια να πράξει τα δέοντα. Το πούντο έτρεχε προς Ελευσίνα. Ήταν Τετάρτη, 23 Ιουλίου 1997. 38 χρόνια από τότε που ο Μίτσος Αυγουστής είδε τη Λίτσα Τσίχλη για πρώτη φορά και 12 από τότε που την είδε τελευταία. Στα νιάτα του την είχε αγαπήσει με ορμή, χωρίς κουράγιο. Με τα χρόνια την αγαπούσε όλο και πιο βαθιά, κάθε μέρα της ζωής του, με ακούραστες αναμνήσεις και κραταίες τύψεις. Η Λίτσα Τσίχλη τους περίμενε στη μέση του δρόμου. Τους έμπασε στην αυλή με ένα καλός τους, σαν έχει να τους δει το πολύ μια εβδομάδα. Τους πέρασε στη σάλα, στάθηκε μέχρι να καθίσουν, κάθισε κι αυτή. Και πώς να σηκώσει με την πρώτη τα μάτια της στο Μίτσο. Να αντικρίσει αυτόν που τόσα χρόνια έλειπε από εκεί μέσα και ακόμη να πιστέψει πως επιτέλους κόπιασε και άναψε το πρώτο του τσιγάρο. Του πήγε το τασάκι και δεν γύρισε στη θέση της. Έκατσε κοντά του, μισό μέτρο από το πολυπόθητο μπράτσο του, που το φαντάστηκε γυμνό, δίχως μανίκι, του σακακιού, τεντωμένο στο μαξιλάρι και πάνω του βέβαια το κεφάλι της, όπως παλιά. Στη σάλα έμειναν οι δυο τους και τώρα ήταν η σειρά του Μίτσου να γυροφέρει το βλέμμα του στο δωμάτιο. «Αφού δεν βλέπεις, βρε», γέλασε εκείνη και συνέχισε απτόητη πια. «Το πρωί μου τηλεφώνησε ο Αντώνης. Δεν υπάρχει Αυστραλία, τυφλώθηκες. Θα καταπλέψεις στο σπίτι. Έκατσα και ξανάβαλα τις καρέκλες και τα τραπεζάκια στις παλιές τους θέσεις, για να μην σκοντάφτεις. Όλα ακριβώς όπως τα άφησες. Εκτός από την αφεντιά μου. Ξεχυλωμένα κρέατα και ρητίδες και ευτυχώς για μένα που δεν διακρίνεις λεπτομέρειες». Ο Αυγουστής άπλωσε το χέρι του στο μπράτσο της. Εξαφανίστηκε η βέρα του, σκέφτηκε εκείνη. Και δεν χόρτενε να βλέπει αυτό το υπέροχο δάχτυλο δίχως το χρυσό αγκίστρι της Αλληνής να γλιστράει μαζί με όλη την παλάμη του ως τη δικιά της. Μόλις έσφιξε τα δάχτυλα από το στήθος του, βγήκε ένα βογγητό, προπομπός των λιγμών που ακολούθησαν, τραντάζοντας όλο του το κορμί, το άμαθο και αδέξιο σε τέτοιες ασκήσεις. Είτε ήταν δάκρυα συγγνώμης, είτε ανημπόριας, της Λίτσας δεν της άρεσαν καθόλου. Ούτε μεταμελημένο τον ήθελε, ούτε δαρμένο σκυλί. Την απόφασή της να το δεχτεί την είχε πάρει με τα λογικά της. Όχι από λύπηση, μα από αγάπη. Θα το πάλευε με νύχια και με δόντια. Από την επανασύνδεση είχε απαιτήσεις, ανάτασης και ενθουσιασμού. Σηκώθηκε σαν να είχε αποκτήσει καινούρια γόνατα, πήγε πεταχτή στο πικάπ και έβαλε τα παλιά και δοκιμασμένα στα σεντόνια και τους πατημένους όρκους. Η Λίτσα δίπλα του, επιτέλους νικήτρια. Του έκανε τον υποβολέα, μη τυχόν και ο ξενιτεμένος της είχε ξεχάσει τους στίχους. Πήρα τους δρόμους μια βραδιά και τους γνωστούς ρωτούσα για το κορίτσι μου που αγαπούσα στην Ελευσίνα μια φορά. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια στο βιβλιοτρόπιο, συγχαρητήρια στο τεχνοδρόμιο. Ο υπερρεαλιστής Νικόλας Κάλλας, που έχει και το όνομα Νικήτας Ράντος
και Νικόλαος Καλαμάρης και Μάρκος Σπιέρος, γεννήθηκε μία φορά το 1907 στη Σύμη, στη Λοζάνη και στην Κερίνια. Απέθανε το 1988 στη Νέα Νιόρκη μόνο. Ήταν ποιητής υπερεαλιστής, έγραφε στα ελληνικά, στα αγγλικά, στα γαλλικά, έγραφε ποίηση, δοκίμια, λιβέλλους, ήταν ανυπόταχτος πάντοτε και έγραφε επίσης την κάθε μορφή εξουσίας. Η οδός Νικήτα Ράντου που εκδόθηκε το 1977 πήρε και κρατικό βραβείο ποίησης και τον πρόλογο τον έχει γράψει στο βιβλίο αυτό ο Οδυσσέας Ελίτης, ο οποίος μεταξύ άλλων γράφει τα εξής. Σε μια φωτογραφία βγαλμένη τα χρόνια του πολέμου στη Νέα Νιόρκη, ο Νικόλαος Κάλλας φιγουράρει ανάμεσα στον Αντρέ Μπρετόν και στους φίλους του που είχαν καταφύγει εκεί μετά την είσοδο των Χιτλερικών στη Γαλλία. Το νήμα δεν είχε κοπεί ούτε για τους αλλοεθνείς ούτε για τον Έλληνα που τους ακολουθούσε και που, προσθέτω, λέει ο Ελίτης, για τους χωρικούς των Αθηνών δεν έκανε παρά να αντιγράφει με καθυστέρηση τη Δύση, έτσι έλεγαν οι χωρικοί των Αθηνών. Ποια Δύση? Ένας υπερεαλιστής έχει μουτζώσει αναδρομικά και εξακολουθεί να μουτζώνει διαβίου τη Δύση και ολόκληρον τον πολιτισμό της. Είναι κάτι αυτό, είναι μια χειρονομία, παρόλα όσα και αν λένε, θετική. Ένα στοιχείο υγείας που όσο λιγότεροι το καταλαβαίνουν, τόσο εκείνο αναπτύσσεται και τείνει να γίνει ένα με τη φωνή που ξέρει να κηρύττει και στις παραμονές του θανάτου και πάνω από τις καταιγίδες. Είναι η voix surrealist, η υπερεαλιστική φωνή, την οποία ελπίζω να καταφέρω να σας βοηθήσω να την ακούσετε. Ξένα δοχεία. Είπεν ο Φίξ στην Καλλιρόη. Εγώ είμαι ο Ηλισσός. Είπεν ο Χίλτον στον Παρθενώνα. Εγώ είμαι η Ακρόπολη. Είπεν ο Έντισον στην Κουκουβάγια. Εγώ είμαι το φως. Είπεν η Ελενίτσα στον Πελαφόντε. Ο όμηρός μου εσύ. Τιμής ένεκεν, νίαρχος, θα λέγεται ο Ναύαρχος. Και το πλωτό του το Σίτσα. Ο άγνωστος Θεός έγινε σταυρόλεξον. Δόξα το λόγο που ο Άριος Πάγος μένει βράχος. Και τον Τζιμπί Γκραντ Μπρετάνι και όχι Κύπρος. Διγενή. Η κυρία Πάγκονη από το Μιάμι και τα Φάρσαλα γιορτάζει φέτος το Χριστός Ανέστη χορεύοντας rock and roll με ένα τσολιά. Και ο κύριος Πάγκονη και αυτός χορεύει με τσολιά. Ενώ στην πλάκα Άγγλος μάπτε στη ερασμιακή προφορά απαγγέλει καβάφι. Ο κύριος Στίβενσον, το γένος Στεφανάκο, παραθερίζει στην Ύδρα σε σπίτι αρχοντοπειρατικό με δερμάτινα έπιπλα από αληθινό μουσαμά. Στο Αφροδίσια Κύπρου, πρώην Αγγλετέρ, κατέκλυσε ο μας εξιστανσιαλίστ κοσμικός ανύπαρκτος. Αύριο παίζεται η Εκάβη, σέρνοντας με το χορό της τον βαρκάρι του Βόλγα. Νοθεύσαμε το μέλι του ημιτού και έγινε παρκετίνη για το ταγκό των Ελλήνων. Εχάσαμε τα πασχάλια μας στις γιορτές των διαβατηρίων. Ευτυχώς ο Ζήθος κάνει καλό στο ήθος. Ευτυχώς που έχουμε τον Τσιτσάνι, τον Δαβίδ και τον Ορφέα. Παράδεισος. Καλά σου ξυπνητούρια παλικάρι μου, είπε ο Παπαδάμας. Έλα, σήκω, σου πόνεσε λιγάκι το πλευρό σου. Σήκω, κοίτα την κοπέλα που σου φέρα γιατέρι, είναι από την Κύπρο. Ζωή την ελένε. Για χαρά σας παιδιά μου, με έναν όμως όρο, ποτέ την Κυριακή. Πέρασαν μέρες 2 και 3 και 4. Το Σαββατόβραδο πήγε το ζεύγος στην Ουζερή των Ηλυσίων. Η μοίρα το ήθελε να βρεθεί η Σοφία εκεί. Ξημερώσανε στο σπίτι της αφού τους πήρε ταινία ενώ παίζαν το συμπόσιο του Μήλου. Ευχαριστώ.
Καλησπέρα. Απόψε θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα από την νουβέλα του Γιάννη Τσίρπα, «Η Βικτόρια δεν υπάρχει». Πρόκειται για μια νουβέλα για την υπόκοφη συγκρότηση του ρατσισμού και την πανταχού παρούσα βία. Ο Γιάννης Τσίρπας γεννήθηκε στην Αθήνα το 1976 και «Η Βικτόρια δεν υπάρχει» είναι το πρώτο του βιβλίο, το οποίο μεταφράστηκε στα γαλλικά το 2015 και σε αυτό βασίστηκε η ταινία του Γιάννη Σακαρίδη με τον τίτλο America Square, η οποία απέσπασε μεταξύ άλλων το βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας από τη Διεθνή Ένωση Κριτικών Κινηματογράφου στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης το 2016. Θερμοκοιτίδα. Μιλάμε υπατησίων χωματόδρομος ακόμα στην αρχή της. Μόλις είχα κάνει τη βουλίτσα, την τέταρτη κόρη μου, μαράζει ο Βλάσης μου που δεν έκανε το γιο. Μα δεν το έδειξε. Όχι αμέσως τουλάχιστον. Και είχε βγει τόσο δάφτο, 1,5 κιλό γεννήθηκε. Και λέει ο γιατρός, θερμοκοιτίδα. Τι είναι αυτό, γιατρέ? Μηχάνημα, λέει. Πόσο έχει, γιατρέ? Δεν θυμάμαι, 10.000 μου είπε, 15 μου είπε. Του λέω, αυτά τα λεφτά δεν υπάρχουν. Τι άλλο μπορεί να γίνει? Και τον έβαλα με το ζόρι και μου είπε πώς και έφτιαξα θερμοκοιτίδα μόνη μου. Αμέ, με τα μπουκάλια από το γάλα που ήταν γυάλινα τότε. Πήρα και δεύτερη γκαζιέρα, μην τυχόν μου χαλάσει πρώτη, και μείνω και έβραζα νερό μέρα νύχτα, γέμιζα τα μπουκάλια, τα τύλιγα με κουβέρτες και τα βάζα στην κούνια της γύρω-γύρω. Μου είχε δανείσει και ένα θερμόμετρο ο γιατρός, δεν θυμάμαι κάτω από πόσο δεν έπρεπε να πέσει. 40 βαθμοί, κάτι τέτοιο. Κάθε 2 ώρες με το ρολόι άλλαζα τα μπουκάλια. Δεν άφηνα κανένα στο δωμάτιο, μονάχα εγώ. Για τα μικρόβια και την ησυχία. Μη μου ταραχτεί. 3 μήνες κράτησε αυτή η ιστορία. Και το έφερα και το έκανα ροδαλό το μικρό, ίδιο τριαντάφυλλο. Αναστήθηκε που και ο γιατρός δεν το πίστευε. «Κάντο», μου είχε πει. Και μετά, ό,τι θέλει ο Θεός θα γίνει. Αν ήθελε ο Θεός, δεν ξέρω. Εγώ μια φορά ήθελα. Και ο Βλάσης να έχει φύγει, εξαφανισμένος. Τότε να λείπει. Και ο κόσμος άρχισε να μιλάει. Κάποιος τον είδε με την BMW, τη ρημάδα, τη μηχανή του, την αντροχωρίστρα, να τρέχει αέρας κάτω στη θάλασσα, στο Σκαραμαγκά. Κάποιος μετά στη Σαλονίκη. Η Ελπινίκη απέναντι, η Ανακατόστρα, τα έμαθε όλα. Και μετά τον είδανε στον Άγιο Παντελεήμονα. Και ρώτησα. Μου φύγαν κιντροπές και όλα. Μετακόμισε μαζί της 2 δρόμους παρακάτω από το σπίτι μας, κατάλαβες? Και έβγαζε λεφτά και του τάτρωγε αυτή. Και έστεινα κάθε μέρα κάποιο από τα κορίτσια απέναντι να βλέπουνε κρυμμένα. Κυρίως τη Γογό, τη μεγάλη που δεν δούλευε ακόμη και ήτανε και υπάκουη. Στηνόταν απέναντι και έβλεπε. Ώρες. Της έλεγα μην κουνηθείς από εδώ, κακομοίρα μου, και να έρθεις το βράδυ να μου τα πεις όλα. Και αυτή έβλεπε τον μπαμπά της να μπαινοβγαίνει πότε μόνος του, πότε με δάφτη και πότε με τα ξένα τα παιδιά. Και ερχόταν και μου τα έλεγε. Και τη δοκίμαζα εγώ. Της έλεγα μήπως του μίλησες, μωρή? Μήπως πέρασες στο δρόμο και πήγες και του μίλησες? Μήπως σε είδε? Και έλεγε όχι αυτή. Και ποια είναι αυτά τα παιδάκια? Και της έλεγα να μην ρωτάς, ξέρει ο πατέρας σου. Αλλά καταλάβαινε και έσφυγε το στόμα. Χαζή δεν ήτανε. Ούτε φράγκο, ούτε τηλέφωνο άτιμος 2 χρόνια. Ένα γάμο και 4 παιδιά τα έγραψε στην άμμο. Να είναι καλά ο Τάσος, ο αόματος, ο κουμπάρος μας. Βοήθαγε κι αυτός όπως μπορούσε. Έφερνε κανένα ρουχαλάκι, κανένα φαΐ, λεφτά, καμιά φορά κανένα κουτί γλυκά. Φίλος του Βλάση, καλός άνθρωπος. Με συμπόναγε, αλλά για το φίλο του κακή κουβέντα δεν είπε ποτέ του. Αυτός μικρός ήθελε να διαβάζει, αλλά δεν τον αφήνανε. Είχανε κάτι ζωντανά οι δικοί του, κάτι προβατάκια, και τα είχε υπευθύνη του κάτω στην Αττική. Κι αυτός έπαιρνε βιβλία, περιοδικά, ό,τι έβρισκε και κρυβότανε πάνω στα δέντρα για να διαβάσει. Χούι σου, λέω, παιδί μου, το διάβασμα, μη χάσει τη σελίδα. Και μια φορά είχε παρασυρθεί και του φύγανε τα ζωντανά. Τον έψαχνε ο πατέρας του, είδε και τα ζώα να λείπουνε και με τα πολλά τον βλέπει ανεβασμένο πάνω σε μια μουριά να διαβάζει. Χαμπάρι δεν είχε πάρει αυτός, πιτσιρίκι ήταν. Και του ρίχνει μία πετριά ο πατέρας του και τον βρίσκει στο μάτι. Του το βγάλε. Σιγά σιγά όμως άρχισε να μην βλέπει και το άλλο μάτι. Ατρόφησε και έγινε αόματος.
Και του είχε δώσει πάγκο η πρόνοια στο Δημαρχείο μπροστά στην Αθηνάς και έβγαζε μεροκάματο. Πούλαγε ψάθινες παντόφλες. Κάποτε γύρισε ο Βλάσης σπίτι. Ξανάρθε στη φωλιά την έτοιμη, που δεν του τη χάλασε κανένας. Και ερχόταν η άλλη έξω από το σπίτι μας και φώναζε «Μωρή πουτάνα, φέρε μου τον άντρα μου». Κατάλαβες, τον άντρα μου. Μια φορά φέρνει ένα κοτόπουλο λιγούρης, μεγάλος κοιλιόδουλος και μου λέει «Βράστο με βούτυρο». Δεν του δώσα σημασία. Για μια κότα τόσο παχιά που έβγαζες 3 σούπες. Να βάλω και βούτυρο. Καθόμαστε να φάμε και μου λέει «Γιατί δεν έβαλες βούτυρο που σου είπα, το Χριστό σου και τέτοια». Του λέω «Άνθρωπέ μου, σε αυτό το πράγμα να βάλω και βούτυρο». «Ναι μωρή πήξα και μωρή δείξα». Δεν άντεξα. Μια φορά κι εγώ δεν άντεξα. Με έπνιξε το δίκιο μου. Και παίρνω την πιατέλα και κραπ του τη φέρνω στο κεφάλι. Έγινε η μούρη του μέσα στα καρότα και τα σέλινα. Ευτυχώς μπήκαν στη μέση τα κορίτσια και με γλίτωσαν. Πήρε μια καρέκλα αυτός και μου την κοπάνισε και τον σκουντίξανε και του φύγε. Έφαγα αρκετές βέβαια. Με περίλαβε μετά για τα καλά, αλλά γλίτωσα την καρέκλα. Στον τόπο θα μ' άφηνε. Σταμάτησε μόνο όταν άκουσε μπαμπά, μπαμπά και γύρισε και είχε μπει όλη η γειτονιά στην αυλή μας, στη Φιλής. Με την Ελπινίκη μπροστά. Και κοίταζαν όλοι και δεν μιλούσε κανείς. Τότε μόνο κατέβασε τη ζωστήρα και τους είπε τι κοιτάνε σαχάνι και να φύγουν από το σπίτι του. Μετά μάζεψε από το χώμα το κοτόπουλο, το τίναξε όπως, στήλωσε την καρέκλα του και άρχισε να περιδρομιάζει. Ευχαριστώ πολύ. Σ' ακολουθώ, στη τσέπη σου γλιστράω σαν διφραγκάκι τόσο δα μικρό. Σ' ακολουθώ και ξέρω πως χωράω μες στο λακάκι που έχει στο λαιμό. Έλα, κράτησέ με και περπάτησέ με μες στο μαγικό σου το βυθό. Πάρε με μαζί σου στο βαθύ φιλί σου, μη μ' αφήνεις μόνο, θα χαθώ. Σ' ακολουθώ και ξέρω πως χωράω μες στο λακάκι που έχει στο λαιμό. Σ' ακολουθώ, απάνω σου κολλάω σαν φανελάκι καλοκαιρινό. Σ' ακολουθώ, σ' αγγίζω και πονάω, κλείνω τα μάτια και σ' ακολουθώ. Έλα, κράτησέ με και περπάτησέ με μες στο μαγικό σου τον βυθό. Πάρε με μαζί σου στο βαθύ φιλί σου, μη μ' αφήνεις μόνο, θα χαθώ. Σ' ακολουθώ, σ' αγγίζω και πονάω, κλείνω τα μάτια και σ'
ακολουθώ. Δρόμοι παλιοί που αγάπησα και μίσησα ατέλειωτα, κάτω απ' τους ίσιους των σπιτιών να περπατώ, νύχτες στο γυρισμό, αναπότρεπτες κι η πόλη νεκρή. Είναι ασήμαντη παρουσία μου, βρίσκω σε κάθε γωνιά. Κάνε να σ' ανταμώσω κάποτε, πάσμα χαμένο του πόπου μου κι εγώ, ξεχασμένος γιατί θα σως να περπατώ, κρατώντας μια σπίθα τρεμοσβεστή στις μικρές μου παλαμές. Και προχωρούσα μέσα στη νύχτα, χωρίς να γνωρίζω κανένα, ούτε κανένας, ούτε κανένας με γνώριζε, με γνώριζε. Και προχωρούσα μέσα στη νύχτα, χωρίς να γνωρίζω κανένα, ούτε κανένας, ούτε κανένας με γνώριζε, με γνώριζε. Και φτάσαμε στην τελευταία τριάδα για την απόψινή βραδιά. Η Θέκλα Γεωργίου θα διαβάσει το Βερολίνο 1967 του Πολ Τσέλαν, ποίημα, έτσι, ναι, ποίηση. Η Ζωή Χατζηβασιλείου θα διαβάσει από το βιβλίο της Νάσιας Διονυσίου, την Ένας Κάμπος, το πρόσφατα βραβευμένο με κρατικό βραβείο Ελλάδος βιβλίο. Και η Στέλλα Βοσκαρίδου θα διαβάσει από το Χούλιο Κορτάσαρ το Κουτσό, ένα απόσπασμα. Θα κλείσουμε με μουσική και στη συνέχεια σας περιμένουμε για ένα ποτό. Σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Θα σας διαβάσω το Βερολίνο 1967 του Πάουλ Τσέλαν, μεταφρασμένο από τις εκδόσεις Εξπυρικών, στην ανθολογία ακόμη. Άπλητη, αστόλιστη, μες στην παράγκα του επέκεινα, εκεί όπου συναντιόμαστε, γεώδεις, πάντα. Μια αργοπορημένη αλυσίδα από κύπελα μας διασχίζει. Εμάς, τα κουρελιασμένα νέφη. Ανεβαίνει, κατεβαίνει. Μέσα σφυρίζουν μελωδίες επαναστατικές, με πόδια γελότοπιού. Η σκιά της πτήσης μέσα στον ηριδίζοντα κύκλο μας θεραπεύει στο ύψος 7. Πολύ κοντά στην εποχή των παγετώνων. Το χνουδωτό ζεύγος κύκνων διαπλέει την αιωρούμενη πέτρινη εικόνα. Κι είσαι μες στη μεγάλη ενδοακρόαση, θαμνίτης, νυφετώδης. Πήγαινε στο Σπρέ, πήγαινε στο Χάβελ,
Πήγαινε στο χασάπιδο τους γάντζους, στους κόκκινους πασάλους. Με τα μήλα τα σουηδικά. Έρχεται το τραπέζι με τον εορτών τα δώρα. Γυρίζει γύρω από μια εδέμ. Κόσκινο έκαναν τον άνδρα. Η γυναίκα χρειάστηκε να κολυμπήσει. Η σκρόφα. Για την ίδια. Για το μουδένα. Τον καθένα. Το κανάλι Λάτβερ δεν θα κελαρίσει. Τίποτε δεν σταματά. Η όδης ανάσα με κίτρινες κοιλίδες στα παράθυρα. Η Ράμβος του Ιακώβ πάνω από το ερείπιο του Ανχάλτερ. Ώρα παιχνιδιού με σπίρτα. Καμία προσέλευση ακόμα. Από το καπηλιό των ορθίων στο καπηλιό του χιονιού. Κάποιος θα παίξει την πασαβιόλα κατηφορίζοντας τη μέρα μέσα στη στάμνα. Κάποιος θα σταθεί με το κεφάλι μέσα στη λέξη αρκετά. Κάποιος θα κρέμεται με τα πόδια σταυρωμένα στην πύλη, δίπλα στην τροχαλία. Η χρονιά αυτή δεν περνάει το κατόφλι θορυβώντας. Σπρώχνει το Δεκέμβρη προς τα πίσω, το Νοέμβρη. Ανασκάπτει τις πληγές της. Ανοίγεται σε σένα, νεαρό, ταφικό φρέαρ, 12στομο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Το βιβλίο της Νάσιας Διονυσίου, της Κύπριας Νάσιας Διονυσίου, ότι είναι ένας κάμπος, είναι μια ιστορία με φόντο τα στρατόπεδα, camps, που έστησαν έξω από την Αμόχωστον οι Άγγλοι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο για τους Εβραίους πρόσφυγες που μαζεύτηκαν από την Ευρώπη καθοδόν προς την Παλαιστίνη. Επήρες νερόγια μου των πλασμάτων να με μείνουν άποτα το Πάσχα. Αυτός ήθελε να της πει πως εκείνοι δεν γιορτάζουν το ίδιο Πάσχα. Εκείνοι το γιόρτασαν ήδη από την περασμένη εβδομάδα. Τους είδε που ετοιμάζονταν για το σφάξιμο του αγνιού. Πεσάχ, έτσι του το είχαν πει. Πέρασμα. Όμως πού να της εξηγούσε και γιατί να την κακοκαρδίσει. Ναι, τους πείραμανα. Ήθελε ακόμα να της πει πως κάθε φορά που μπαίνει στους κάμπους, κουβαλώντας νερό από το υδραγωγείο, τα παιδιά τρέχουν ξοπίσω από το τάνκερ φορτωμένα μαστραπάδες, μικρούς και μεγάλους, πακυρένιους και τσίγκινους που κουδονίζουν σαν τέφια. Και καθώς τρέχουν τα παιδιά, φωνάζουν βόντα και άκουα. Φωνάζουν σε τόσες γλώσσες λό και βάσερ και βάτερ. Σήμερα, μετά που άδειασε το νερό, έβαλα μέσα στο τάνκερ 5-6 μωρά και τα πήρα ένα γύρο στο περβόλι μας, της είπε. Αλλά αμέσως το μετάνιωσε που είχε ανοίξει το στόμα του. Και αν κάποιος τον έβλεπε, αν το μάθαιναν οι Εγγλέζοι και είχαν τη δουλειά του και ένα κομμάτι ψωμί που είχαν σίγουρο, ή ακόμα αν τον έπιαναν και τον τραβούσαν στα δικαστήρια. Όχι, δεν έπρεπε να ανοίξει το στόμα του. Τις φτάνουν και τις περισσεύουν οι έγνοιες της μάνας του. Εμπρός στο τέλος τους τα πορτοκάλια, ιέ μου. Ήβρες να κόψετε, να πάρουν μητά τους τα μωρά να γλυκαθούν. Άκουσε τη μάνα του να λέει. Ευθύς ένιωσε τον αέρα που είχε μπουκωθεί μες στο στήθος του να φτερουγίζει, να λευτερώνεται. Την κοίταξε μες στα μάτια και της είπε «Ναι, μάνα, ήβραμε». Και άρχισε τότε να της εξιστορεί πως μόλις έφτασε στο περβόλι και ξεκλείδωσε την πίσω πόρτα του τάνκερ, τα παιδιά στάθηκαν για μερικές στιγμές σαστισμένα, κοιτάζοντας τριγύρω, σαν να αναρωτιόνταν τι ήταν εκεί, κομμάτι γης ή ο παράδεισος, αν ήταν όραμα ή παραμύθι. Η μισή ανθή από τα λεμονέδοντρα, γερμένη στο χώμα, έμοιαζα με το βαμβάκι του καλοκαιριού και η άλλη μισή έφεγγα μέσα στα σκουροπράσινα φυλλώματα σαν τις πηγολαμπίδες. Μοσχομύριζε ο τόπος, πέρα ψηλά γύριζαν οι ανεμόμυλοι. Ύστερα, σαν πως και κάποιος έδωσε το σύνθημα, τα παιδιά πήδηξαν κάτω και αρχίνησαν με μιας να τρέχουν ανάμεσα στους κορμούς, με κάτι δρασκελιές τεράστιες για τα μικρά ποδάρια τους, να κυνηγούνται, να κρύβονται πίσω από τους κλόνους ή να κρεμαλίζονται. Ύστερα να πιάνουν χεριές και να στριφογυρνούν
ενώ οι φωνές τους αντιχούσαν από άκρη σ' άκρη, ξεπερνώντας ακόμα και εκείνες των σγαρτιλιών. Όλο αυτό της είπε, του θύμιζε μεγάλη γιορτή. Τόσο που του πέρασε από το νου πως αν είχε σχοινή θα τους κρέμαζε σούσες, σαν να ήταν ήδη λαμπροί. Πήρε μια ανάσα. Το βλέμμα της μάνας, καρφωμένο επάνω του, τρυφερό να τον αγκαλιάζει. Όμως, συνέχισε εκείνος, πάντα είχε το νου του, παραφύλαγε μη τύχει και περάσει κανένας Εγγλέζος, στρατιώτης ή κάποιος περίεργος χωριανός, αν και είχε προνοήσει να μπουν εξ αρχής βαθιά μέσα στο υπερβόλι, εκεί που ήταν πυκνά τα δέντρα, φουντωτά, κι ούτε που ξεσκοπίστηκε στιγμή. Κι έτσι, όπως έβλεπε τα παιδιά να παίζουν άνενιας, έκαμε τη σκέψη πως τούτο ακριβώς σημαίνει η λέξη που έγραφαν τα βιβλία και που λέγε ο Παπαβαρνάβας στα κηρύγματά του τις Κυριακές. Η ελευθερία. Καλησπέρα και από μένα. Όποιος δεν έχει διαβάσει Κορτάσαρ είναι καταδικασμένος. Αυτό το να μην τον έχεις διαβάσει είναι μια σοβαρή ύπουλη αρρώστια που με τον καιρό μπορεί να έχει τρομερές συνέπειες. Κάτι ανάλογο με κάποιον που δεν έχει φάει ποτέ ροδάκινο. Θα αρχίσει να γίνεται όλο και πιο μελαγχολικός, θα χάνει το χρώμα του και πολύ πιθανόν σιγά σιγά θα χάσει και τα μαλλιά του. Αυτά τα λέει ο Πάμπλο Νερούδα για τον Κορτάσαρ. Όχι. Θα του άρεσε να ζωγραφίσει κάποιες ιδέες, αλλά είναι ανίκανος να το κάνει. Τα σκίτσα στα περιθώρια των σημειώσεών του είναι ελεεινά. Έμμονη επανάληψη μιας τρεμάμενης πύρας, σε ρυθμό που θυμίζει τη στούπα του Σάντσι. Σχεδιάζει ένα από τα πολλά φινάλε του ημιτελούς βιβλίου του και φτιάχνει μια μακέτα. Η σελίδα περιέχει μία μόνο φράση. Κατά βάθος ήξερε πως δεν μπορούσε να πάει πιο πέρα γιατί αυτό δεν υπάρχει. Η φράση επαναλαμβάνεται σε όλο το μήκος της σελίδας, δίνοντας την εντύπωση τείχους εμποδίου. Δεν υπάρχουν τελείες, ή κόμματα, ή περιθώρια. Ένα πραγματικό τείχος από λέξεις που εικονογραφούν το νόημα της φράσης, την πρόσκρουση πάνω σε ένα τείχος πίσω από το οποίο δεν υπάρχει τίποτα. Όμως, εκεί, χαμηλά και προς τα δεξιά, από μία φράση, λείπει η λέξη «αυτό». Κατά βάθος ήξερε πως δεν μπορούσε να πάει πιο πέρα γιατί δεν υπάρχει. Ένα έμπειρο μάτι ανακαλύπτει το κενό ανάμεσα στα τούφλα, το φως που περνάει. Ευχαριστώ. Θέλετε δέντρα ανθίσετε, θέλετε μαραθείτε. Δεν σας ποτίζω δέντρα μου και μη με αδικείτε. Όσο νερό μ' αναλογεί το ρίχνω σε μια κλάστρα. Αχορτάκι που με κοιτά μ' ανεδιά στα μάτια. Ρίξε δροσιά, ρίξε νερό, το χώμα να νοτήσει. Ο σπόρος που έχω μέσα μου να πιει και να ξυπνήσει.
να βγάλει ρίζες να γεννεί μια περικοκλάδα, ένα κρίμι της ζωής, μια ξεφρενή μενάδα. Θα πλωθείς όλη τη γη κι αφού την εσκεπάσει να κάνει τους τα σωθικά εκείνων που έχουν χάσει φίλους, αδέρφια και παιδιά και εκεί ανθούς να βγάλει γύρι να πέσει στις καρδιές να τις γλυκάνει πάλι. Τέτοια μου λέει ατιμή η γλάστρα και λυγίζω, δάκρυ νερό, δάκρυ νερό, ο δόλιος την ποτίζω, ανάθεμα σε πυλίνω και εσύ παλιό βοτάνι, είχα το κήπο της ΕΔΕΜ και τώρα δεν μου φτάνει, ανάθεμα σε πυλίνω και εσύ παλιό βοτάνι, είχα το κήπο της ΕΔΕΜ και τώρα δεν μου φτάνει. Ευχαριστούμε. Να ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας το Τεχνοδρόμιο και το Βιβλιοτρόπιο για την πρόσκληση στην 7η αυτή εκδήλωση Λογοτεχνία στην Πόλη. Χειροκρότημα εδώ. Ευχαριστούμε. 7 χρόνια. Ελπίζουμε να περάσετε ωραία. Ευχαριστούμε, Ματελή Γεωργιά. Ένα τελευταίο τραγούδι από εμάς. Δώσ' μου ένα σύνορο να περπατώ, δώσ' μου ένα όραμα να μην χαθώ, δώσ' μου ένα όνειρο να κρατηθώ, δώσ' μου ένα όραμα να αντισταθώ. Δώσ' μου ένα σύνορο να περπατώ, δώσ' μου ένα όνομα να μην χαθώ, δώσ' μου ένα όνειρο να κρατηθώ, δώσ' μου ένα όραμα να αντισταθώ. Δώσ' μου ένα παιδί να εξομολογηθώ, δώσ' μου ένα φιλί να πλύνω το κακό, ξύπνησε με το πρωί με ένα σκοπό, που να λέει χαλάλι στη ζωή που ζω. Δώσ' μου ένα παιδί να εξομολογηθώ, δώσ' μου
ξύπνησέ με το πρωί με ένα σκοπό. Που να λέει χαλάλι στη ζωή που ζω. Ευχαριστούμε. Ο Γιώργος Πολιάς. Ο Γιώργος Λάνη.